Λέω ότι έχουμε πει, τα λέμε τόσα χρόνια, τι διδάσκουμε? Να μάθεις να εκφράζεις το μέσα σου και να έχεις επιλογή. Θα το εκφράσω ναι ή όχι? Όχι να το κάνεις σε μεταναυθύρες. Ναι. Θα το κάνω, θα το εκφράσω αυτό που νιώθω μέσα μου. Ωραία. Τι θες από το αγοράκι? Να σε δω, να τα φτιάξουμε, να βγούμε, να κοιμηθούμε, να ερωτευτούμε. Αλλά αυτό που θες, όχι να θες να το φιλήσεις ή να το ερωτευτείς και να του πεις πάμε για σουβλάκι. Γιατί θα τρως το σουβλάκι και θα λες τι χάζω σουβλάκι είναι αυτό. Αλλά το σουβλάκι δεν θα φταίει. Αυτό του έλεγα το παιδί. Τι θέλεις, του τόστ ή αυτό? Του τόστ. Γιατί το εδώ είναι μπιτσμαλακό. Αφρός. Βάλτε και λίγο λάδι ρε Κατερίνα. Κατερίνα, φώναξε και τους άλλους απ' έξω. Θα έρθουν, θέλουν να φάνε, τι θέλουν. Αλλά χάρηκε πάρα πολύ και ήμουν πολύ ευτυχισμένο. Δηλαδή είπες ότι αυτό είναι μέσα μας. Είπα ότι χάνουμε πάρα πολύ την ευλογία της ζωής, γιατί άλλο θέλουμε να πούμε και άλλο λέμε. Ναι, όμως είπες και κάτι ότι αυτό που μέσα μας ζει θέλει να εκφράζεται. Και όταν εκφράζεται και αποδέχεται και όλες τις συνέπειες που θα πούμε... Ασφαλώς ενδυναμώνει και από εκεί και πέρα είναι άξονας. Είναι δύναμη ζωής. Δηλαδή θα έχεις μέσα σου τη δύναμη αυτή που πραγματικά θα χαίρεται και στο ναι και στο όχι. Αυτό είναι το επόμενο βήμα από το ότι ό,τι και να πει ο άλλος, εμείς δεν έχουμε αξίωση. Το πρώτο είναι να αποφασίσεις. Να αποφασίσεις ότι θα το κάνεις. Δεν θα ενεργείς συμπτωματικά. Ναι. Το δεύτερο είναι το κάνεις. Λες αυτό που πραγματικά θέλεις. Και το τρίτο είναι θα αποδεχτείς, ναι, και τυράκι. Θα το αποδεχτείς στην πραγματικότητά του. Το τρίτο είναι, δηλαδή και το ναι και το όχι θα το αποδεχτείς. Και μετά θα πάρεις την πορεία σου με βάση αυτά που εσύ έχεις στην ψυχή σου. Δηλαδή, δεν θα κάθεσαι να φας με κάποιον που δεν θέλεις. Δεν θα δέχεσαι κι εσύ με τη σειρά σου κάτι το οποίο σε φτύρει. Ναι, είναι πολύ σημαντικό. Είναι πολύ σημαντικό. Δηλαδή είναι αυτό που λέμε βγάλει το δάχτυλο από τα μάτια. Είναι σημαντικό και πάει και πολύ βαθιά σε όλους τους τομείς. Πάει στη δουλειά, πάει στην οικογένεια, πάει στη σκέψη σου. Όταν θα έχεις 10 σκέψεις θα ξέρεις, θα διαλέξω αυτή και θα είμαι με αυτή. Οι περισσότεροι άνθρωποι καταστρέφονται με τις σκέψεις τους. Ενώ οι σκέψεις είναι η βοηθή τους. Ναι. Αλλά τώρα όταν εσύ ακολουθείς το μέσα σου, δεν θα έρχονται σκέψεις να σε καταστρέφουν. Θα έρχονται μπροστά σου σκέψεις σου σαν 10 αγόρια που θα επιλέξεις ποιο σου αρέσει, ποιο γουστάρεις, με ποιο θα κοιμηθείς. Καταλαβαίνεις τη διαφορά. Ναι. Και πάει και πιο βαθιά, δεν πάει μόνο στη δουλειά αυτή, και στον ερωτισμό σου επάνω. Και εκεί γίνεται ένα τρομερό λάθος που κάποια στιγμές ενδέχεται ίσως πούμε πράγματα. Τι λέω, ναι ρε παιδί μου, λέω δεν είναι ίσως για την ώρα, να σου πω που κολλάει. Λίγο να πίσω. Ναι, λίγο. Ένα παράδειγμα. Θες να πεις ας πούμε στον ανθρωπό στη στιγμή του ερωτισμού σου σ' αγαπάω. Είσαι άντρας και εμείς οι άντρες νιώθουμε ότι άμα πω σ' αγαπάω είμαι αδύνατος και λέμε σε γουστάρω. Ή μάλλον μ' αρέσει. Με το που το αλλάζεις και δεν εκφράζεις αυτό το της καρδιάς σου, το έχεις χάσει το παιχνίδι. Έχεις αλλοιωθεί, παθαίνεις ζημιά. Ένας άλλος μπορεί να θέλει να πει κάτι πιο πέρα που το θεωρεί ανήθικο ή λάθος λόγο και το κάνει λίγο, το ωρεώνει. Το έχασε, δηλαδή δεν εκφράζει αυτό που είναι. Τώρα έρχεται σκέψη και καλά άμα μου έρθει να πω μια βλακεία θα την πω. Έρχονται άλλες σκέψεις μετά να πολεμήσουν αυτό που λέω. Πάντως οι άντρες το κάνουν αυτό, Όχι, θα σου πω πόσα κάνουν οι γυναίκες. Τι κάνουν πολλά και οι γυναίκες. Δηλαδή.
δεν παραδέχονται πράγματα που θέλουν. Συνήθως η γυναίκα σε οδηγεί στο ποτάμι που θέλει και δεν λέει εγώ θέλω, γιατί θέλει ο άλλος να οδηγήσει, θέλει ο άλλος να αυτός, θέλει ο άλλος. Και ενώ το θέλει δεν το παραδέχεται, αλλά μάλλον το θέλει. Δεν ξέρει αν ήθελε. Ναι. Και πολλά άλλα. Δηλαδή, μωρέ, τι δηλαδή, συζητάμε ένα πράγμα. Ο άνθρωπος που βγάζει το δάχτυλο από τα μάτια του και ξέρει τι θέλει, αν τολμήσει να το κάνει θα έχει ζωή. Θα έχει ζωή. Δηλαδή το κοριτσάκι τι είπε. Της αρέσει το αγοράκι. Της είπε εγώ, τι το είπες. Δεν το είπε. Ξεκάθαρα. Τι ξεκάθαρα, δεν το είπε. Τι ξεκάθαρα. Δεν το είπε. Καθόλου. Δεν το είπε. Του είπε κάτι. Είπανε κάτι. Τις διακοπές, τη βόλτα που πήγες, τη κάνεις. Βρεθήκαμε, ναι. Άλλα πράγματα. Ναι. Λέει δεν σκέφτηκα να πω εκείνο ή τ' άλλο. Όταν πεις αυτό που θέλεις, τότε δεν θα έχεις μετά να πεις δεν είπα και εκείνο, δεν φέρθηκα και έτσι. Έχασα την ευκαιρία. Άντε την επόμενη. Αυτό λέω. Γεννιούνται πολλά ερωτήματα, γεννιούνται πολλά πράγματα. Υπάρχουν περιπτώσεις που δεν πρέπει να εκφράσεις τον εαυτό σου. Δηλαδή σου λέει ο άλλος, μου ήρθε μια βλακία από μέσα μου, θα την πω. Αλλά αυτά γίνονται γιατί ξεκινήσαμε απ' αρχής λάθος. Μας έμαθαν λάθος. Κοινωνήσαμε λάθος τον εαυτό μας, το μυαλό μας. Η γαμική συνάφεια ή δεν ξέρω αν λέω τη σωστή λέξη, που έχουμε εμείς με το λάθος σε αυτό μας είναι τεράστια. Κοιμόμαστε μαζί επί χρόνια πολλά από παιδιά με έναν εαυτό τραυματισμένο. Που άλλα λέει, άλλα σκέπτεται, άλλα θέλει, δεν μπορεί να ονειρευτεί, αμαρτάνει, βλασφημεί, δεν ξέρω τι κάνει, μάλλον ίσως όχι, διότι συνέχεια ένα χαοτικό πράγμα. Και καταντάει ο άνθρωπος κάπου στα 20, στα 30, στα 50 για άλλους, οι σκέψεις του τον σκοτώνουν, τα συναισθήματά του τον πληγώνουν, οι επιλογές του τον έχουν καταστρέψει, βέβαια, εννοείται. Δηλαδή φαντάσου ότι εσύ είσαι ένα κράτος και έρχονται και σε σκοτώνουν οι συμβουλοί σου, οι σκέψεις σου. Κατούρα το, τι συζητάμε τώρα. Είσαι ένα κράτος, ο άνθρωπος κράτος, ο κάθε ένας από εμάς είναι ένα κράτος. Και δεν ξέρεις να έχεις όρια. Έρχεται η γυναίκα σου, το παιδί σου και σε λαιλατεί. Φοβερό πράγμα. Εξαρτάσαι από το τι θα πει ο άλλος, πώς θα πει ο άλλος, πώς θα σκεφτεί ο άλλος, θυμώνεις, πληγώνεσαι γιατί το παιδί σου, ο φίλος, ο Παναγιώτης έκανε λάθος, ο παπάς. Ναι βρε φίλε, αλλά εσύ είσαι ένα κράτος που καταστρέφεσαι γιατί ο γείτονας κάνει μαλακίες. Κατανοώ τους νόμους της συνύπαρξης εγώ. Έχουμε κοιμηθεί πολύ με πολλά άσημα και ένα από αυτά τα δυνατά είναι δεν εκφράζουμε αυτό που θέλουμε. Λέμε κάτι άλλο. Θέλω να σε πω, ξέρω εγώ, κάπως και σε λέω κάπως αλλιώς. Ξέρεις πόσο σοβαρό είναι. Αντί να σε πω, για φαντάσου, αντί να σε, ενώ ξέρω ότι σε λένε Βασιλική, να σε λέω κάπως αλλιώς. Ελένη. Μαρία. Άλλες χαζός είναι, δεν ξέρει. Αυτό είναι. Αυτό είναι. Είναι σοβαρά πράγματα αυτά. Είναι το πιο σοβαρό πράγμα αυτό. Αυτή τη στιγμή για μας. Ναι. Λέμε πράγματα του εαυτού μας. Πώς μπορείς να ξεχωρίσεις τις βλακίες, γιατί θα έρχονται σίγουρα και βλακίες μέσα σε αυτό. Δεν το έχουμε πιάσει καλά, παιδιά. Δεν το έχω πιάσει. Πιάσαμε το σκηνή για ένα μεγάλο θέμα από τη μέση για το τραβολογάμα. Αυτά τα πράγματα θέλουν πολύ λεπτό πλησίασμα, πολύ σωστό πλησίασμα και σαν να λέμε στην αριθμητική δεν μπορείς να κάνεις πράξη αν δεν ξέρεις πρόσθεσες αφαίρεσες τους αριθμούς. Αυτό συζητάμε τώρα. Συζητάμε για κάτι πολύ σοβαρό. Όμως θέλουμε να μας το πεις. Το λέει. Σε πράγματα που ξέρουμε την αριθμητική μπορούμε να πούμε το εξής. Εμείς δεν έχουμε διαλέξει καν το ποιοι θέλουμε να είμαστε. Πάλι εκεί καταλήγουμε. Όχι. Αυτό είναι η πρόσθεση.
Ναι, άμα δεν ξέρουμε ποιοι θέλουμε να είμαστε. Τι να σου συζητήσω πιο πέρα, πώς θα φερθείς. Υπέθεσαι ότι εσύ φερθείς σαν Αγία. Αφού δεν ξέρεις εδώ τι θες, μετά δεν θα σε γεμίζει αυτό. Θα πεις μην είμαι και μαλάκας. Θα το σκεφτείς. Άρα από εκεί ξεκινάμε, από την επιλογή του τι θέλουμε να είμαστε, από αυτογνωσία. Στον πνευματικό άνθρωπο ξεκινάει ο άνθρωπος, πρέπει να ξέρει τι αγαπάει και να είναι τουλάχιστον οι 4 πρώτες αγάπες του ορόσημο το κράτος του. Μετά διαλέγει τον εαυτό του. Δεν μπορείς να έχεις τον εαυτό σου αν δεν ξέρεις τι αγαπάς. Δεν γίνεται, άνθρωπέ μου. Δεν γίνεται να είσαι κράτος αν δεν ξέρεις τα σύνορά σου. Οι 4 πρώτες αγάπες είναι τα σύνορά σου. Είναι είτε πλατιά είτε στενή. Είναι οι οριζοντές σου. Στις πρώτες σου αγάπες, όταν λέω πρώτες, σε αυτές που κυριαρχούν μέσα σου, βαπτίζεται όλο σου το είναι. Το παρελθόν, το παρόν και το μέλλον. Αυτό που είσαι και αυτό που θα γίνει. Είναι η κολυμβήθρα που μέσα περνάει όλος ο άνθρωπος. Λοιπόν, πώς θα διαλέξεις λοιπόν τον εαυτό σου που θες, αν δεν ξέρεις τι αγαπάς. Πρώτα επιλέγεις τι αγαπάς και μετά επιλέγεις τον εαυτό σου. Αυτά τα δύο μαζί, όταν πραγματικά τα έχεις, θα μένει η τρίτη βάση που είναι μαθαίνεις να πλησιάζεις τα γεγονότα της ζωής είτε εσωτερικά είτε εξωτερικά με ιερότητα. Με ιερότητα. Μιλάς με ιερότητα. Κλαις με ιερότητα. Η λέξη ιερότητα εδώ δεν είναι αυτή που ξέρετε εσείς σαν ιερείς ή σαν αγιότητα. Η ιερότητα είναι σε πλησιάζω με λεπτό τρόπο. Σε πλησιάζω με καλό τρόπο αν θες. Σε πλησιάζω με δύναμη ελέος, συμπαθητικά. Όχι κατά ανάγκη ότι συμφωνώ. Είναι ένας εγκληματίας και εγώ τον πλησιάζω όχι για να γίνω εγκληματίας, ούτε όμως απαραίτητα για να τον αλλάξω. Αλλά τον πλησιάζω αληθινά κοντά του. Τον πλησιάζω. Με κατανόηση. Η κατανόηση δεν σημαίνει συμφωνία. Η ιερότητα, όταν λέω μαθαίνει, είναι ο Χριστός εκεί που είπε να αγαπάτε τους συνανθρώπους σας σαν και τον εαυτό σας. Αγαπάτε αλλήλους. Εκεί πολλοί σταματάνε ότι η εντολή του Χριστού λέει να αγαπάς τον συνάνθρωπο. Ο Χριστός δεν λέει μόνο αυτό. Λέει να αγαπάς όλα τα θέματα της ζωής, να μάθεις να πλησιάζεις με αληθινή αγάπη όλα τα θέματα σαν τον εαυτό σου. Λοιπόν, όταν μάθεις να μην είναι για σένα ο έρωτας πορνεία, όταν μάθεις να μην είναι για σένα ο λόγος βλασφημία, όταν μάθεις εσύ το κρεβάτι σου ότι είναι θεραπευτικό, όταν μάθεις εσύ ότι η εικόνα του παιδιού σου είναι θεραπευτική, όταν μάθεις εσύ ότι η μητρότητά σου είναι πράγμα πολύ ευλογημένο, όταν μάθεις εσύ πραγματικά ότι η ζωή σου εδώ είναι ένα υπέροχο δώρο, όταν μάθεις εσύ να μην φοβάσαι τους εχθρούς σου, όταν μάθεις εσύ να πλησιάζεις συμπαθητικά τις σκέψεις σου, να τις ακούς, τα συναισθήματά σου, χωρίς να είσαι θύμα αυτών, με επιλογές δυνατές, τότε ξεκινάει η δραστηριότητα να εκφραστεί αυτό που μέσος είναι. Δηλαδή, γιατί να εκφράσεις και να πεις. Πρώτο ερώτημα, πες εγώ θέλω να αγκαλιάσω τη Σούλα και λέω Σούλα θέλω να σε αγκαλιάσω. Εντάξει, ένα αγκάλιασμα μπορεί να είναι απλό, μπορεί να είναι ερωτικό, μπορεί να είναι φιλικό, μπορεί να είναι οποιαδήποτε μορφή αγγίγματος, αγκαλιάσματος. Εδώ η λέξη αγκάλιασμα είναι κάθε θέμα. Μπορεί να πας στη δουλειά σου πολύ ενοχλημένος. Μετά όμως ξεκινάς και λες γιατί να το εκφράσω. Ποιος ο λόγος. Αν σου κάνει καλό, να το κάνεις. Αν εκφράζεις τον εαυτό, τον άνθρωπο που διάλεξες να ζήσεις, τη Σούλα που διάλεξες να ζήσεις, κάνε το. Αλλά θα ξέρεις κάτι. Εάν στην περίπτωση δεν το κάνεις, δεν μπορείς να έχεις τη Σούλα που επέλεξες. Υπέθεσε ο Σοκράτης
δεν διάλεγε τον εαυτό του σε μια στιγμή. Θα ήταν ο Σωκράτης. Υπέθεσε ότι κάποια στιγμή ο Χριστός δεν διάλεγε τον εαυτό του. Και δεν εξέφραζε τον εαυτό του. Θα ήταν ο Χριστός. Όχι. Συγγνώμη όμως, αλλά τον εαυτό μας δεν το διαλέγουμε βάσει τις 4 αγάπες που έχουμε. Και αποδεικνύεται αληθινή η επιλογή σου σύμφωνα με τις αγάπες και αυτό που έχεις διαλέξει, ότι όσο περισσότερο ιεροπρεπώς πλησιάζει στα θέματα της ζωής. Ναι. Διαφορετικά δεν αποδεικνύεται. Αν εγώ έχω επιλέξει να είμαι ένα κολόπεδο και αγαπάω την μπουστιά και σε πλησιάσω σε ένα αγιοπρεπώς, δεν προδίδω τον εαυτό μου, την επιλογή μου, τις αγάπες μου. Θα βγω άγιος στο τέλος. Και θα πω μετά, ρε γάμο, το ήθελα να είμαι κολόπεδο και βρέθηκα άγιος. Τι γίνεται εδώ? Και το αντίθετο. Ενώ για πάρε, θέλω να είμαι κολόπεδο, αγαπάω την μπουστιά και σου την κάνω εσένα. Θα νιώσω το μάγκας. Έρχεται ο Βαγγέλης και μου λέει, είσαι κολόπεδο. Και λέω, ναι Βαγγέλη, αυτό αληθεύει. Αλλά αυτό είναι επιλογή μου. Τι γιατί να στενοχωρηθώ. Αυτό είναι επιλογή μου. Φαντάσου, σου δείχνω. Δεν λέω να γίνει έτσι, λέω άλλο. Αν στο αρνητικό είναι έτσι, φαντάσου στο θεϊκό. Φαντάσου στο καλό άνθρωπο. Εν τέλει, έχεις αγκαλιά μια κοπέλα. Είσαι άντρας. Και αντί να της πεις είμαι ερωτευμένος μαζί σου, γιατί σαν άντρας κρίνεις ότι δεν ήρθε ο καιρός ακόμα, μάλλον άμα το πεις θα φέρεις προβλήματα στον εαυτό σου και στην κοπέλα. Λέω. Και της λες, μ' αρέσεις. Το σκότωσες, το χάσες. Γιατί τη στιγμή που δεν εκφράζεις αυτό που είναι μέσα σου, χάνεις τον εαυτό σου, αυτό λέω. Με τι συνέπειες? Τεράστιες. Δεν έχεις τον εαυτό σου. Δεν βρίσκεις τον εαυτό σου. Θα είσαι θύμα των σκέψεών σου, άλλα θα λες, άλλα θα κάνεις. Θα πας πιο πέρα και θα λες, γάμο το εκείνη τη στιγμή εγώ δεν ενέργησα σωστά. Ήθελα να πιω νερό και έτρωγα φαγητό. Ναι, όμως από τη στιγμή που δεν έχουμε επιλέξει τον εαυτό μας και δεν έχει προηγηθεί και η επιλογή στις αγάπες μας, αυτό που θα εκφράσουμε θα είναι καλύτερα να μην το εκφράζαμε. Αυτό που κάνουμε τώρα δηλαδή. Είτε καλός είτε κακός, μετά θα πάθεις, άκουσε, αφού με ρωτάς. Μετά θα έρθεις στη γέφυρα του τρελού. Να σας την πω ποια είναι. Ναι. Η γέφυρα του τρελού, Άγγελε, είναι ένας άνθρωπος επάνω σε μια γέφυρα. Απ' τη μία μεριά είναι λιβάδια, κάμπι και απ' την άλλη έρημος. Δηλαδή, είναι οι χαρές της ζωής, είναι οι λύπες. Γίνονται αυτά που θέλει, δεν γίνονται αυτά που θέλει. Είτε συμφωνεί είτε διαφωνεί. Όπου και να πάει δεν θα βρίσκει ευτυχία. Πάει στην παιδιά δεν βρίσκει ευτυχία. Δαιμονίζεται, πάει στην έρημο, δεν βρίσκει ευτυχία. Γίνεται αυτό που θέλει, επειδή δεν έχει τον εαυτό του, ποτέ δεν θα τον φτάνει. Κάτι δεν πάει καλά. Την κοπανάει από εκεί και πάει στο άλλο άκρο. Δεν γίνεται εκείνο που θέλει. Να τα ανικανοποιείται, να οι μελαγχολίες, να τα ψυχοφάρμακα, να εκείνα. Δηλαδή θα είναι συνεχώς σαν ανίκανος να ευτυχήσει. Γι' αυτό τη λέμε γέφυρα του τρελού. Η γέφυρα του τρελού είναι αυτός πάει από τη μία μεριά, πάει και από την άλλη. Πάει από τη μία, πάει και από την άλλη. Και δαπανάει όλη τη ζωή στο πήγαινε έλα. Είναι σαν το εκρεμές που πάει από τη μία μεριά, πάει από την άλλη. Ναι, αλλά το εκρεμές έχει ένα σοβαρό και ένα πολύ σοβαρό νόημα. Το εκρεμές σου δείχνει ότι το σύμπαν έχει μία δόνηση. Τι δόνηση είσαι, αν είσαι δόνηση του καλού ή δόνηση του κακού, αν είσαι δόνηση ενσυνείδητη ή ασυνείδητη, ή αν ζεις μέσα στο διάδικο, στην ατομικότητα ή στην συνύπαρξη, αν είσαι φωτισμένος ή αφώτιστος, αν είσαι ύπαρξη της αρετής, ύπαρξη της κακίας. Το εκρεμές είναι ότι όσο δεν είσαι σε πνευματική καλλιέργεια, σε αφύπνιση με τον εαυτό σου, θα είσαι δεξιά ή αριστερά, σαν καλάμι που φτύρεται. Δεν ξέρω πώς ξεκίνησε η συζήτηση, ίσως έτσι έπρεπε να γίνει. Είναι μεγάλη δύναμη να εκφράζεις αυτό που πραγματικά είσαι, αλλά για να φτάσεις εκεί σωστά πρέπει να υπάρξει και μια κατάλληλη και ισορροπημένη υποδομή. Αλλά ακόμα κι αν λάθος την ξεκινήσεις και υποθέσουμε ότι έχεις το κουράγιο να πεις το συνεχίζω, θα έρθει η στιγμή που όλα τα άρρωστα θα φύγουν και θα έρθει αυτό που πραγματικά πρέπει να έχεις μέσα σου.
πολλοί αναζητούν την ευτυχία έξω από αυτούς, ενώ είναι εντόσιμο. Η ευτυχία είναι στάση ζωής, είναι συζήτηση με τον εαυτό σου, είναι σχέση με αυτά που αγαπάς, με αυτό που είσαι και με πώς πλησιάζεις τη ζωή. Δεν έχεις ποιότητα σχέσεως με τον εαυτό σου. Και όταν λέω σχέση, παρατήρησε τι είναι. Όλοι έχουμε σχέση, και με το καλό και με το κακό, και τη βλακεία και τη σοφία. Όλοι έχουμε σχέση. Σχέση με σχέση που διαφέρει, στην ποιότητα. Ένας πνευματικός άνθρωπος, πώς λέει ο Χριστός, θα είναι πηγή ζωής, ύδατος, πώς θα είναι ποταμός σημαίνει ύπαρξη. Ποταμή εκ της χιλίας αυτού ρεύσους ύδατος ζώντος. Δηλαδή θα είναι ποτάμια υπάρξης με νόημα ζωής, με ύπαρξη, με είδωρο, με ενέργεια ζωής, με νόημα ζωής. Αυτό εννοεί. Λοιπόν, θα είναι ύπαρξη. Πώς θα γίνει λοιπόν η ύπαρξη της ζωής, εάν πραγματικά δεν είναι απαρχή στον εαυτό του? Δεν θα γίνεται. Έτσι λοιπόν είναι και λάθος να προχωρήσει κάποιος, αν πραγματικά το υποστηρίξει και βγάλει αυτό που λέμε μπροστά από τα μάτια του, το δάχτυλό του. Γιατί οι άνθρωποι που παραδέχονται πράγματα για τον εαυτό τους, αμέσως κάτι γιατρεύεται μέσα τους? Γιατί οι άνθρωποι που ενεργούν έστω και λάθος, λέει το έχω επιλέξει, είναι πιο δυνατοί? Γιατί οι άνθρωποι που γνωρίζουν τον εαυτό τους και έχουν αυτογνωσία ιερή, σωστή επάνω τους, έχουν την επιλογή να σου πούνε ναι, ή έχω λάθος αλλά θέλω να συνεχίσω να το κάνω. Είπα σε μία φίλη μου, τόσο καιρό πίστευες ότι είσαι μια γυναίκα άχρηστη. Τώρα πιστεύεις ότι όντως είσαι χρήσιμη γυναίκα, είσαι ωραία, έχεις και εσύ πολλά πράγματα να δώσεις και είσαι άξια γυναίκα. Αλλά το πιστεύεις γιατί στο βεβαιώνουν οι γύρω σου. Είναι καιρός να το αλλάξουμε. Δεν μπορεί να βεβαιώνεσαι γιατί το λέει ο ένας ο άλλος. Καλό είναι αυτό, αλλά αν ο ένας ο άλλος συνεννοηθούν και πούνε πώς είσαι έτσι και αρχίζουν να σε περιφρονούν, θα χάσει τον εαυτό σου. Πρέπει να το θεραπεύσουμε αυτό. Πριν μας βρει καμιά ζημιά. Και τι μου απάντησε υπέροχα. Άφησε με να το ζήσω λίγο ακόμα. Θα με είχε πάει. Ήταν πολύ έντιμο. Κατάλαβες τι είπε? Άφησε με λίγο να το απολαύσω. Λοιπόν, ναι. Θα διαλύεις το μέσα σου. Είναι μεγάλη δύναμη να μπορείς να εκφράσεις αυτό που πραγματικά μέσα σου κυριαρχεί. Και μεγάλη δύναμη με αποτέλεσμα θα σου δώσει πολλά αγαθά. Τώρα για τον κίνδυνο. Και ποια ζωή δεν ενέχει κινδύνος? Αν είναι έτσι, να μπούμε σε μια γυάλα, να είμαστε απειρόβλητοι, να μην πάθουμε τίποτα. Βεβαίως κανένας δεν θέλει να παθαίνει ζημιές, αλλά σκέπτομαι. Και λέω. Αυτά θέλω να ακούσουν. Ναι, ωραία. Και αυτή η κουβέντα που κάναμε είναι, πώς να σου το πω, σαν να το έχουμε πιάσει από τη μέση. Ναι, αλλά ας μείνει μέσα στο νου ότι ο άνθρωπος που πραγματικά εκφράζει τον εαυτό του, μέσα του μπορεί να τον δει αληθινά και το εκφράζει, δεν παιδεύεται πιο κάτω. Μπορεί να πάρει μπράβο, μπορεί να πάρει μη μπράβο, αλλά δεν παιδεύεται, δεν έχει τραγικότητα. Μια φορά στη δουλειά στο μετρό, είπα στο διευθυντή του έργου, πώς έγινες έτσι άνθρωπε μου, του λέω, πώς έγινες έτσι? Του την είπα να το πω όπως λέει ο κόσμος. Όλοι οι άνθρωποι, οι εργάτες σου σε θαυμάζανε, σε είχαν σε κύρος. Τώρα ξέρουμε ότι κυβερνάνε οι Ιταλοί και δεν σου περνάει. Αλλά χάνεις από τον εαυτό σου. Συμπεριφέρεσαι νευρικά, βρίζεις, θες να κάνεις το αφεντικό, ενώ μέσα σου ξέρεις δεν είσαι τώρα αφεντικό. Τώρα δεν είσαι. Είσαι ένας που υπογράφει. Και εμείς ξέρουμε ότι δεν είσαι. Γιατί προσπαθείς να μας δείξεις ότι είσαι? Σε ξέραμε ο Παναγιώτης, πώς τον λέγαμε, ο Αντρικόπουλος. Ξέρουμε ποιος είναι ο Παναγιώτης. Δεν χρειάζεται να μας πείθεις. Εμείς τουλάχιστον που σε ξέρουμε. Σαλτάρι και με απολύει. Μαζί με τους πρώτους που απέλυσε. Μου λέει τότε ένας άλλος φίλος, έκανες μεγάλη βλακεία Παναγόπουλα. Γιατί το έκανες αυτό, αφού ήξερες ότι σημαίνει απόλυση, σημαίνει ενοχλείς? Και του λέω, αυτό που έκανα μπορεί να είναι εις βάρος μου, αλλά είναι υπέρ μου γιατί εγώ έκφρασα τον εαυτό μου. Θα ήταν για μένα πέδεμα μετά να λέω, δεν μίλησα.
Άφησα έναν άνθρωπο που αγαπούσε εκτεθειμένο. Άφησα έναν άνθρωπο που έπαιρνα ψωμί να συμπεριφέρεται σαν Καραγκιόζης. Δεν ήταν για μένα αυτό σωστό. Έπρεπε να το πω και να πάρω το κόστος. Με κοίταξε, λέει, τι να σου πω, έχασες τη δουλειά σου. Και όντως την έχασε. Και αίτιο ήταν αυτό. Και αν δεν μιλούσα, μπορεί να δούλευα. Είδες που λέει κλείσεις το στόμα σου και θα είσαι στη δουλειά σου. Αυτό το έμαθα εγώ. Άρα και ο άλλος εξέφρασε τον εαυτό του και σε απέλυσε. Ο άλλος θύμωσε. Δεν ήξερε περί αυτού και τέτοια, δεν τον ένοιαζε. Δεν ξέρω. Προσβλήθηκε. Προσβλήθηκε, ναι. Σου λέει μου την είπες. Ναι. Φαινομενικά υπάρχει κόστος σε κάποια. Αλλά αυτό το κόστος που εμένα συνέβη εκεί θα ήταν μεγαλύτερο κατά τη δική μου εκτίμηση το κόστος να κάνω τον κοκοβιό ή να μην εκφράσω αυτό ή να μην πω. Γιατί για μένα αυτό μετά υπάρχουν άλλες ισορροπίες. Τη στιγμή που εκφράζεις τον εαυτό σου, η προσευχή σου έχει άλλη δύναμη. Διότι ο Θεός θα σου αποκαλύψει λάθος, θα σου αποκαλύψει ατελείως σου και θα σου αποκαλύψει με ιερό τρόπο. Όπως πλησιάζεις ιερά, θα σε πλησιάσει ιερά. Αφήνεις χώρο. Όταν εσύ γίνεσαι εκφραστής της αλήθειας στον άλλον, θα γίνει και ο Θεός και η ζωή και οι άλλοι σε σένα. Θέλουν, δεν θέλουν. Όταν εσύ κινείσαι με αγάπη, μπορεί ο άλλος να μην κινηθεί με αγάπη, αλλά εσύ ξέρεις ότι έσπηρες αγάπη, ευγένεια, πώς να σου το πω. Άρα και να μην έρθει έτσι θα αποκαλυφθεί, πώς να σου το εξηγήσω. Αλλάζουν οι νόμοι μετά. Ας το δείξω αλλιώς. Τι συμβαίνει. Οι νόμοι αλλάζουν, ένας άνθρωπος είναι εδώ μέσα, υπέθεσε ότι ένας άνθρωπος ακούει αυτά εδώ που λέμε εμείς με καχυποψία ή με επιπολαιότητα, έλα ρε σου λέει δεν πάει, έτσι, δεν δίνει βάση. Δικαιωμά του είναι αυτό, αλλά δεν είναι το ίδιο με έναν που ακούει με ενδιαφέρον. Αυτό αλλάζουν οι νόμοι. Το ίδιο ακούγεται, στον ίδιο χώρο. Ένας άνθρωπος εδώ αγχωτικός ή ανήσυχος δεν απολαμβάνει το ίδιο το περιβάλλον που είμαστε όλοι εδώ, αν είναι ήσυχος. Άρα αλλάζουν οι νόμοι. Τελείως αλλάζουν οι νόμοι. Αυτά. Αυτό είναι. Τα τρώω. Όχι, νόμιζα ότι το ατινάζει.